Ο γέροντας Ιάκωβος τακτικά επισκεπτόταν τον Άγιο Ιωάννη το Ρώσο, κυρίως πηγαίνοντας για την Αθήνα για τους γιατρούς που τον παρακολουθούσαν. Κάποτε είχε αναφέρει πως πήγε και είδε τον Άγιο ζωντανό μέσα στη λάρνακά του και του λέει: «Άγιε μου, πώς περνούσες στη Μικρά Ασία, τι αρετές είχες και αγίασες?» Και ο Άγιος του απάντησε: «Μέσα στη σπηλιά που ήταν στάβλος κοιμόμουνα και με τα άχυρα σκεπαζόμουν το χειμώνα για να μην κρυώνω. Είχα και την ταπείνωση και την πίστη». Μετά από λίγο μου λέει: «Περίμενε, Πάτερ Ιάκωβε, γιατί ήρθαν τώρα δύο άνθρωποι και με παρακαλούν για ένα παιδί άρρωστο. Περίμενε να πάω να το βοηθήσω». Ξαφνικά άδειασε η λάρνακα, γιατί ο Άγιος έφυγε. Σε λίγη ώρα ξαναγύρισε. Δεν τον είδα πως γύρισε, αλλά τον είδα να τακτοποιείται μέσα στη λάρνακά του, σαν ένας άνθρωπος. Το ιερό λείψαν του Αγίου Ιωάννη αλλάζει πλευρό, αλλάζει θέση, όπως είναι ξαπλωμένο, ενίοτε και μπροστά στον κόσμο, και ακούγεται θόρυβος από εκεί. Μάλιστα, μία από τις φορές που έγινε αυτό ήταν το 1990 και ήταν παρόν και ο μακαριστός και όσιος γέροντας Ιάκωβος, ηγούμενος της Ιεράς Μονής του Οσίου Δαβίδ στην Εύβοια, ο οποίος για να καθησυχάσει τον κόσμο που τρόμαξε, είπε: «Χριστιανοί μου, μη φοβάστε, ο Άγιος είναι ζωντανός, απλά άλλαξε πλευρό». Είναι περίεργο ότι ένιωθα αλλιώς για τους άλλους Αγίους και αλλιώς για τον Όσιο Ιωάννη το Ρώσο, τον οποίο μάλιστα καλούσε για βοήθεια μαζί με τον Όσιο Δαβίδ. Όταν καλούσε και τους δύο, έδινε την εντύπωση ότι ο Όσιος Ιωάννης ήταν αναγκαίος ως νεότερος να τρέξει γρηγορότερα, επειδή ο Όσιος Δαβίδ ήταν γυρεός. Με τον Όσιο Ιωάννη όμως δεν γινόταν επιτακτικός όπως με τον Όσιο Δαβίδ. Τρεπόταν ακόμη και να λειτουργήσει στο προσκύνημα του Όσιο Ιωάννη στο Προκόπη. Του ζητούσαν: «Ελάτε, πατέρα Ιάκωβε, να λειτουργήσετε στον Όσιο Ιωάννη». Και εκείνος απαντούσε: «Είμαι άξιος εγώ ο χωικός να βρεθώ μπροστά στο Θείο Ιωάννη». Και πάντα το πρόφερε το όνομα του Αγίου Ιωάννη, το οποίο συχνότερα έλεγε Θείο Ιωάννη και Ομολογητή. Η φωνή του στις λέξεις Θείος και Ομολογητής έπαιρνε μια μεγαλόπρεπη επισημότητα, λες και έβλεπε τον Άγιο μπροστά του και τον προσφωνούσε ως βασιλέα. Τον Όσιο Ιωάννη όχι μόνο τον παρακαλούσε να συντρέχει στις ανάγκες των πιστών, μα τον έβλεπε ζωντανό, έξω από τη λάρνακά του, να σπέβδει σε βοήθεια. Το 1986 ο πατέρας Ιάκωβος διηγόταν πως ο Άγιος Ιωάννης εργάζεται ζωντανός έξω από τη λάρνακά του. Τον ρώτησα χαμηλόφωνα καθώς καθόμουν δίπλα του: «Τον είδατε εσείς έξω?» Ο γέροντας συνέχισε, γιατί σε συζήτηση βρισκόντουσαν κι άλλοι. Το ίδιο ερώτημα του το έκαναν 2 φορές ακόμα, χαμηλόφωνα, να μην ακούσουν οι άλλοι. Τότε αφοπλιστικά, χωρίς να αλλάξει ρυθμό, απάντησε: «Αφού τον βλέπεις το πρωί που μαζεύεται ο Άγιος και μπαίνει στη λάρνακά του, είναι ώρες που δεν βρίσκεται στη λάρνακα. Το θαύμα τούτο, ότι κάποτε ο Άγιος Ιωάννης δεν βρίσκεται στη λάρνακά του, το έχουν διαπιστώσει κι άλλοι, όπως ο ιερέας προϊστάμενος του προσκυνήματος. Ο Όσιος Ιωάννης αξίωνε το μακαριστό γέροντα με διαλογική συζήτηση, εναργή και αφοπλιστική. Ακόμη περισσότερο, ο γέροντας έβλεπε ολόσωμο και ζωντανό τον Όσιο, με τον οποίο συζητούσε. Επιστρέφοντας από ιατρικές εξετάσεις, πέρασε όπως πάντα να προσκυνήσει τον Όσιο Ιωάννη. Ο πατέρας Ιάκωβος γονάτισε στη λάρνακα του Οσίου Ιωάννη και σε λίγο άκουσε τον Όσιο να του λέει: «Έχω μια δουλειά τώρα και πρέπει να φύγω. Εσύ να μην δεχτείς να κάνεις εσπερινό μέχρι να επιστρέψω». Όταν γύρισε ο Άγιος του είπε: «Νομίζεις ότι ευλογώ όλους όσους έρχονται εδώ? Να, αυτή τη γυναίκα που προσκύνησε τώρα με τα παιδιά της, δεν την ευλόγησα». «Γιατί?» ρώτησε ο πατέρας Ιάκωβος. «Γιατί βλαστημάει τα παιδιά της». Στις 15 Ιουλίου του 1990, ημέρα Κυριακή το πρωί, μόλις ο πατέρας Ιάκωβος Τσαλίκης κατέβηκε από το κελάκι του στο ναό για τη Θεία Λειτουργία, περιέγραφε μέσα στο ιερό, με πρόσωπο εκστατικό σε πατέρες της μονής του, όσα ο θείος Ιωάννης ο Ρώσος του είχε πει τη νύχτα που πέρασε. «Νομίζουν πως κοιμάμαι, ότι είμαι νεκρός και δεν με υπολογίζουν οι χριστιανοί. Εγώ όμως είμαι ζωντανός. Τους πάντες βλέπω. Το σώμα μου είναι μέσα, αλλά εγώ εξέρχομαι πολλές φορές από τη λάρνακά μου και τρέχω ανάμεσα στους ανθρώπους για να τους βοηθήσω. Πολύς ο πόνος. Αυτοί δεν με βλέπουν, εγώ τους βλέπω και τους ακούω τι λένε. Και πάλι επιστρέφω και μπαίνω στη λάρνακά μου. Αλλά άκουσε, πάτερ μου, να σου πω: πολλή αμαρτία στον κόσμο, πολλή ασέβεια και πολλή απιστία». «Γιατί τα λες αυτά, Αγιέ μου?» του απάντησα. «Δεν βλέπεις πως ο κόσμος έρχεται στη χάρη σου και σε προσκυνά?» «Πολλοί έρχονται, πάτερ Ιάκωβε», του είπε ο Άγιος Ιωάννης. «Αλλά λίγα είναι τα τέκνα μου. Γι' αυτό πρέπει να γίνει πόλεμος, γιατί πολλή αμαρτία στον κόσμο». «Όχι, Άγιε μου», του είπε ταραγμένος ο πατέρας Ιάκωβος. «Από μικρό παιδί, όλος σε πολέμους και ταλαιπωρίες βρέθηκα. Στη Μικρά Ασία που γεννήθηκα, αλλά και όταν ήρθαμε στην Ελλάδα. Ύστερα, Αγιέ μου, αν γίνει έξαφνα ο πόλεμος, θα χαθούν και ψυχές πριν προφτάσουν να μετανοήσουν». «Πρέπει να γίνει πόλεμος», απάντησε λυπημένα ο Όσιος Ιωάννης ο Ρώσος.